Κέντρο Ιστορικών Μελετών Νικόλαος Πλαστήρας ιδρύθηκε το 1994 ως νομικό πρόσωπο του Δήμου Πλαστήρα και εδρεύει στο Μορφοβούνι Καρδίτσας. Το Μορφοβούνι είναι ο τόπος καταγωγής του πατέρα του Νικολάου Πλαστήρα και η σημερινή έδρα του ομώνυμου Δήμου. Βρίσκεται 22 χιλιόμετρα δυτικά της πόλης της Καρδίτσας, σε υψόμετρο 780 μέτρων, με απέραντη θέα στο Θεσσαλικό κάμπο και πολύ κοντά στη λίμνη Πλαστήρα. Το Κέντρο Ιστορικών Μελετών Νικόλαος Πλαστήρας στεγάζεται σε ιδιόκτητους χώρους 120 περίπου τετραγωνικών μέτρων. Έχει ως κύριο αντικείμενό του τη διαχείριση πηγών τοπικής και εθνικής ιστορίας, ιδιαίτερα όσων σχετίζονται με τη ζωή και τη δράση του Νικολάου Πλαστήρα. Το κέντρο επιδιώκει να αναδείξει αξίες και λησμονημένες πτυχές της νεότερης και σύγχρονης ιστορίας μας και να διασώσει ιστορικά στοιχεία και πηγές που διευκολύνουν την επιστημονική προσέγγιση και την έρευνα για την πολύπλευρη προσωπικότητα και το έργο του μεγάλου αυτού πατριώτη και σημαντικού πολιτικού. Στα πλαίσια των στόχων αυτών λειτουργεί από τις αρχές του 1999 μουσείο με προσωπικά αντικείμενα, πλούσιο φωτογραφικό και άλλο αρχαιακό υλικό από τη ζωή του Νικολάου Πλαστήρα. Συγκεκριμένα υπάρχουν περισσότερα από 700 αποκόμματα και τουλάχιστον 200 πρωτότυπα αντίτυπα παλαιών εφημερίδων όλων των πολιτικών αποχρώσεων με περιεχόμενο που αναφέρεται στη ζωή και τη δράση του Νικολάου Πλαστήρα. Το μουσείο είναι ανοιχτό για το ευρύ κοινό και δέχεται πληθώρα επισκεπτών. Χαρακτηριστικές είναι οι απόψεις των επισκεπτών που διατυπώνονται στο βιβλίο εντυπώσεων. Η δραστηριότητα του Κέντρου Ιστορικών Μελετών Νικόλαος Πλαστήρας επεκτείνεται σε όλη τη χώρα με εκδηλώσεις που διοργανώνει για να τιμήσει τη μνήμη του θρυλικού Μαύρου Καβαλάρη και να αναδείξει την ανιδιοτελή προσφορά του στο έθνος. Όλοι σχεδόν οι ερευνητές και οι ιστορικοί συμφωνούν σήμερα ότι ο Πλαστήρας διαδραμάτισε πρωταγωνιστικό ρόλο στη χώρα μας κατά το πρώτο ήμιση του 20ου αιώνα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο η παρουσίαση της προσωπικότητας, της ζωής και της πολύπλευρης δράσης που ανέπτυξε δεν είναι εύκολο να γίνει σε μια συνοπτική περιγραφή όπως η παρούσα. Ο Νικόλαος Πλαστήρας γεννήθηκε στην Καρδίτσα το 1881. Έζησε σε μια περίοδο που χαρακτηρίζεται από αλλεπάλληλους πολέμους στα Βαλκάνια και έντονες αναταραχές και ανακατατάξεις στη χώρα μας, όταν η πολιτική αστάθεια, οι διαμάχες, οι αντιπαλότητες και αντιθέσεις ήταν ιδιαίτερα οξυμένες. Κατάληξη και αποκορύφωμα όλων αυτών αποτέλεσε ο εμφύλιος πόλεμος και τα ολέθρια επακόλουθά του.
Η στρατιωτική του καριέρα αρχίζει το 1904 όταν κατατάσσεται ως εθελοντής στο 5ο Σύνταγμα Πεζικού στα Τρίκαλα. Από τότε δεν λείπει από καμία μεγάλη μάχη. Υπηρετεί ως υπαξιωματικός στο Μακεδονικό Αγώνα και μετά την αποφοίτησή του από τη Σχολή Αξιωματικών Κερκύρας συμμετέχει ως ανθιπολοχαγός στους Βαλκανικούς πολέμους, όπου λόγω της γενναιότητας που επιδεικνύει του αποδίδεται το όνομα «Ο Μαύρος Καβαλάρης». Ανυποχώρητος μαχητής στο βορειοηπειρωτικό αγώνα, παίρνει μέρος στο μακεδονικό μέτωπο και προάγεται αρχικά σε ταγματάρχη και μετέπειτα σε αντισυνταγματάρχη, τιμόμενος για τα ανδραγαθήματά του στη μάχη του Σκρά. Ως στρατιωτικός, ο Πλαστήρας είναι παρόν σε κάθε μεγάλη μάχη του έθνους. Ηγετική φυσιογνωμία με έντονο το πατριωτικό συναίσθημα και με γενναία ψυχή, οξυδερκής, ορμητικός, αποφασιστικός και άφοβος, είναι πάντα έτοιμος να αναλάβει πρωτοβουλίες στις δύσκολες στιγμές. Νομοταγής, με ήθος και φυσική ευγένεια, με βαθιά ριζωμένο το αίσθημα του δικαίου και της ευθύνης, εναντιώνεται στεναρά σε κάθε αυθαιρεσία. Το 1919 παίρνει μέρος στις εκστρατείες της Ουκρανίας και της Μικράς Ασίας. Εκεί αναδεικνύονται οι μεγάλες ηγετικές του ικανότητες. Πρωταγωνιστεί στην Επανάσταση του 1922 και καθιερώνεται πλέον ως αρχηγός. Η είσοδος του Πλαστήρα στην πολιτική αρχίζει. Το 1923 παραδίδει την εξουσία στην Εθνοσυνέλευση, προάγεται σε αντιστράτηγο και παραιτείται από το στρατό. Η προσωπικότητα και η προσφορά του αναγνωρίζονται και ανακηρύσσεται άξιος της πατρίδος. Ακολουθεί ωστόσο η πικρή περίοδος της αυτοεξορίας του στο εξωτερικό, όπου ζει από το 1924 έως το 1944, το μεγαλύτερο διάστημα στη Γαλλία. Παρόλα αυτά, η παρουσία του στην πολιτική ζωή της χώρας μας παραμένει πάντα αισθητή. Μετά την απελευθέρωση από τη γερμανική κατοχή επιστρέφει στην Ελλάδα και συμμετέχει ενεργά στα πολιτικά δρόμενα. Η κατάσταση στη χώρα είναι δύσκολη. Οι μισοί Έλληνες αντιμάχονται τους άλλους μισούς. Οι ξένες δυνάμεις έχουν τις δικές τους επιδιώξεις. Η εμπλοκή κρίνεται απαραίτητη. Το 1945 το ανατίθεται η Πρωθυπουργία. Ακολουθεί η παραίτησή του και ο εμφύλιος πόλεμος, η μεγαλύτερη συμφορά του έθνους. Ως αρχηγός της Εθνικής Προοδευτικής Ένωσης Κέντρου εκλέγεται πρωθυπουργός και κατά τη χρονική περίοδο 50-51 κυβερνά τη χώρα που δυστυχώς παραμένει οικονομικά εξαθλιωμένη και πολιτικά διχασμένη. Ως πρωθυπουργός, ο Πλαστήρας μάχεται για την εθνική συμφιλίωση, αλλά δυστυχώς χωρίς ιδιαίτερα αποτελέσματα, καθότι το χάσμα του εθνικού διχασμού παραμένει αγεφύρωτο και οι πληγές του εμφυλίου ακόμη αιμορραγούν.
Το 1952 ο Πλαστήρας χάνει τις εκλογές. Η ήδη κλονισμένη του υγεία επιδεινώνεται και στις 26 Ιουλίου του 1953 ο άξιος της πατρίδας, ο ατρόμητος Μαύρος Καβαλάρης, πεθαίνει στην Αθήνα. Η οικηδεία του πραγματοποιείται με παλαϊκή συμμετοχή μέσα σε κλίμα εθνικής οδύνης. Ως πολιτικός, ο Νικόλαος Πλαστήρας υπήρξε πραγματικά ανιδιοτελής. Στη δύσκολη μεταπολεμική περίοδο, όταν βρέθηκε στο προσκήνιο των εξελίξεων, οι βαθιά ανθρώπινες πατριωτικές του επιδιώξεις καταπολεμήθηκαν και υπονομεύτηκαν συνειδητά από κάποιους και παρεξηγήθηκαν ή παρεμηνεύτηκαν από κάποιους άλλους. Η ανιδιοτελής προσφορά και ο αγώνας του για την προκοπή του τόπου αναγνωρίστηκαν ωστόσο από τη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Η προσφορά του Πλαστήρα στη γενέτειρά του δεν σταμάτησε ούτε μετά το θάνατό του. Από τα τέλη της δεκαετίας του 1920 άρχισε να ερευνά το οροπέδιο της Νευρόπολης. Σύντομα συνέλαβε την ιδέα της μετατροπής του σε λίμνη για την πολύπλευρη αξιοποίηση των υδάτων της περιοχής. Με την πραγματοποίηση της ιδέας του το 1960, το μεγάλο αυτό έργο μπήκε σε εφαρμογή. Ένα έργο με αειφόρο προσφορά στον τόπο του που δικαίως φέρει το όνομα του σημαντικού ανδρός. Ένα μεγάλο τμήμα της λίμνης βρίσκεται στα γεωγραφικά όρια του Δήμου Πλαστήρα που δημιουργήθηκε το 1999 από τη συνένωση 5 κοινοτήτων. Ο Δήμος χαρακτηρίζεται ως ημιορεινός και καλύπτει τη βορειοανατολική περιοχή της λίμνης Πλαστήρα. Ο πληθυσμός του ανέρχεται σε 3.916 κατοίκους. Τα δημοτικά διαμερίσματα Μοσχάτου, Μεσενικόλα και Μορφοβουνίου αποτελούν το μπαλκόνι του Δήμου στο Θεσσαλικό κάμπο, ενώ το Λαμπερό και η Κερασιά βρέχονται από τη λίμνη Πλαστήρα. Ο Δήμος Πλαστήρα διαθέτει σύγχρονες υποδομές και άριστη διοικητική οργάνωση. Ενδιαφέροντα στοιχεία για τη δομή και τις υπηρεσίες που παρέχει υπάρχουν σε σχετική ιστοσελίδα. Μέρος της προπολεμικής οδικής χάραξης Καρδίτσας Αγρινίου, μήκους 5 περίπου χιλιόμετρων, ενώνει την ανατολική με τη δυτική πλευρά της λίμνης και τα χωριά του Δήμου. Είναι μια πανέμορφη διαδρομή, σκεπασμένη από πλατάνια και καστανιές με θέα στον απέραντο Θεσσαλικό κάμπο, που οπωσδήποτε αξίζει να διανύσει κανείς. Πλούσια είναι η χλωρίδα όσο και η πανίδα του τόπου. Κυριαρχεί το μεικτό οικοσύστημα που αποτελείται από δάση δριός, καστανιάς και ελάτης σε περιορισμένη κλίμακα. Αμέτρητα, εξάλλου,
είναι τα είδη των αυτοφυών αγριολούλουδων και θάμνων. Η τουριστική υποδομή στο Δήμο εξελίσσεται διαρκώς. Με τη συμβολή της κοινοτικής πρωτοβουλίας Leader και τις πρωτοπόρες αναπτυξιακές παρεμβάσεις της Δημοτικής Αρχής, το οδικό δίκτυο, οι αθλητικές εγκαταστάσεις και άλλα έργα υποδομής αναβαθμίστηκαν σημαντικά. Δεκάδες έργα ιδιωτών εξάλλου έχουν ήδη πραγματοποιηθεί και άλλα έπονται στη συνέχεια. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τον επισκέπτη παρουσιάζει η Ιερά Μονή Κορώνας στο Τσαρδάκι, η Ιερά Μονή Αγίας Τριάδας στο Μορφοβούνι, το πέτρινο τοξωτό γεφύρι στο Μοσχάτο, ο νερόμυλος, τα πέτρινα γεφύρια και η νεροτριβή στην Κερασιά, το Τσαρδάκι, η πλάζ Λαμπερού και άλλα αμέτρητα σημεία φυσικού κάλους και μαγευτικής θέας προς όλα τα σημεία του ορίζοντα. Η αμπελουργία και η παραγωγή ποιοτικών προϊόντων ινοποίησης και απόσταξης αποτελούν άλλη μια σημαντική πηγή εσόδων για τους κατοίκους της περιοχής. Εντός των ορίων του Δήμου υπάρχει η αμπελουργική ζώνη ονομασίας προέλευσης ανώτερης ποιότητας, ο ΠΑΠ Μοσχάτου Μεσενικόλα Μορφοβουνίου. Εξέχουσα θέση κατέχει η τοπική ποικιλία Μαύρο Μεσενικόλα. Κάθε χρόνο στο Μουσείο Ίνου και Αμπέλου Μεσενικόλα διοργανώνεται άτυπος διαγωνισμός κρασιού και άλλες εκδηλώσεις προβολής τοπικών προϊόντων. Στην περιοχή δραστηριοποιείται και ο Συνεταιρισμός Γυναικών Λίμνης Πλαστήρα, που παράγει και διακινεί παραδοσιακά γλυκά του κουταλιού. Με τη στήριξη του Δήμου, την πρωτοβουλία των τοπικών συμβουλίων και συλλόγων σε όλα τα χωριά του Δήμου, κάθε χρόνο διοργανώνονται πολυήμερες ποιοτικές εκδηλώσεις που ξεπερνούν τα όρια του Δήμου. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν ο διάπλος της λίμνης Πλαστήρα, ο διαγωνισμός ψαρέματος, ο αγώνας ποδηλάτου βουνού στον ποδηλατόδρομο Τσαρδάκι Μεσενικόλα και οι αθλητικοί αγώνες μεταξύ των τοπικών διαμερισμάτων.